Ήταν χθες λίγο πριν τα μεσάνυχτα όταν πληροφορηθήκαμε από ρωσικές πηγές ότι αναμένεται να πραγματοποιηθεί συνέντευξη τύπου του Ρώσου Προέδρου Βλαντίμιρ Πούτιν μετά την ολοκλήρωση των διμερών συναντήσεών του, με την αμέσως επόμενη ενημέρωση που μας ήρθε να λέει ότι ο εκπρόσωπος της Ρωσικής Προεδρίας Δμίτρη Πεσκόβ δήλωσε ότι δεν θα υπάρξουν ερωτήσεις δημοσιογράφων παρά μόνο η δήλωση του Προέδρου. Αυτό και μόνο τράβηξε άμεσα την προσοχή μας, πιστεύοντας ότι κάτι σημαντικό αναμένεται να ανακοινωθεί, κάτι που όντως συνέβη, με τον Βλαντίμιρ Πούτιν να ρίχνει μια είδηση βόμβα μέσα στη νύχτα που αφορά την πολεμική σύγκρουση Ουκρανίας-Ρωσίας. Φυσικά, ο Ρώσος Πρόεδρος αρχικά ξεκίνησε με την αναφορά του στην επέτειο για την ημέρα της νίκης, στις συνομιλίες που είχε με τους ξένους ηγέτες, προχώρησε στο ζήτημα της τριήμερης κατάπαυσης του πυρός και ξαφνικά έφτασε στην πρόταση που απίθυνε για επανέναρξη των απευθείας συνομιλιών Μόσχας-Κιέβου, και μάλιστα εκεί που είχαν διεξαχθεί, δηλαδή στην Κωνσταντινούπολη. Προτείνουμε οι αρχές στο Κίεβο να επαναλάβουν τις διαπραγματεύσεις που διέκοψαν στα τέλη του 2022 και να επαναλάβουν τις απευθείας συνομιλίες. Και το τονίζω χωρίς καμία προϋπόθεση. Προτείνουμε να ξεκινήσουν χωρίς καθυστέρηση την επόμενη Πέμπτη 15 Μαΐου στην Κωνσταντινούπολη, όπου διεξήχθησαν νωρίτερα και όπου διακόπηκαν, είπε ο Ρώσος Πρόεδρος, και συνέχισε ενημερώνοντας ότι σήμερα θα έχει επικοινωνία με τον Τούρκο Πρόεδρο Ταγίπ Ερντογάν για να συνεννοηθούν, που όντως πραγματοποιήθηκε πριν από λίγο. Οι αντιδράσεις δυτικών ηγετών και του Κιέβου δεν άρχισαν πολύ να έρθουν, με τον Αμερικανό Πρόεδρο Ντόναλντ Τραμπ να καλωσορίζει αυτή την πρόταση, γράφοντας στο Truth Social: μια πιθανώς σπουδαία μέρα για τη Ρωσία και την Ουκρανία. Σκεφτείτε τις εκατοντάδες χιλιάδες ζωές που θα σωθούν, καθώς αυτό το ατελείωτο λουτρό αίματος ελπίζουμε να φτάσει στο τέλος του. Θα είναι ένας εντελώς νέος και πολύ καλύτερος κόσμος. Θα συνεχίσω να συνεργάζομαι και με τις δύο πλευρές για να βεβαιωθώ ότι αυτό θα συμβεί. Οι ΗΠΑ θέλουν να επικεντρωθούν ανταυτού στην ανοικοδόμηση και το εμπόριο. Μια μεγάλη εβδομάδα έρχεται. Από την πλευρά του, ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι αλλά και άλλοι Ευρωπαίοι ηγέτες επέμεινε ότι πρέπει πρώτα να γίνει η κατάπαυση του πυρός, γράφοντας στο X: είναι ένα θετικό σημάδι ότι οι Ρώσοι έχουν επιτέλους αρχίσει να εξετάζουν το ενδεχόμενο τερματισμού του πολέμου. Όλος ο κόσμος το περίμενε αυτό εδώ και πολύ καιρό. Και το πρώτο βήμα για τον πραγματικό τερματισμό οποιοδήποτε πολέμου είναι η κατάπαυση του πυρός. Δεν έχει νόημα να συνεχιστούν οι δολοφονίες ούτε για μια μέρα. Αναμένουμε από τη Ρωσία να επιβεβαιώσει μια κατάπαυση του πυρός, πλήρης, διαρκή και αξιόπιστη, από αύριο 12 Μαΐου, και η Ουκρανία είναι έτοιμη να ανταποκριθεί. Αυτό όμως που πιστεύουμε ότι πρέπει να τονιστεί είναι η έμεση επιβεβαίωση πως όλα αποφασίζονται και γίνονται πίσω από κλειστές πόρτες, καθώς υπήρξε έντονη φημολογία τις τελευταίες ημέρες πως οι ΗΠΑ θα δώσουν τη διευθέτηση του ουκρανικού ζητήματος στην Τουρκία και στην Κίνα. Και την Τουρκία μόλις την είδαμε να έρχεται και πάλι στο προσκήνιο. Οπότε οι φήμες ίσως δεν είναι και τόσο φήμες, αλλά υπάρχει συνεννόηση ανάμεσα στις ΗΠΑ και στη Ρωσία, πολύ μεγαλύτερη από ό,τι βλέπουν όσοι είναι έξω από τις κλειστές πόρτες. Το έριξε λοιπόν ο Βλαντίμιρ Πούτιν, και για να δούμε πώς θα συνεχιστούν οι καταιγιστικές και ιστορικές εξελίξεις που ζούμε τις τελευταίες ώρες και ημέρες.